Στην Ελλάδα όμως δεν είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ελλάδα είμαστε στον χώρο, στην αντίληψη, στην τρέλα των αντικυνηγών, που σήμερα βρίσκονται στη μεγαλύτερη τους έξαρση. Και βέβαια, για να μην σας αναφέρω με πολλαπλά στοιχεία τα οποία υπάρχουν και έχουμε, το γεγονός ότι αυτές οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν λειτουργούν γιατί ξαφνικά έχουν μεγάλο πόνο για το περιβάλλον, γιατί ξαφνικά ανησυχούν τι θα γίνει πια με αυτό το περιβάλλον. Λειτουργούν για να έχουν ένα πακτολό εκατομμυρίων, ο οποίος εισραίει ανεξέλεκτα στα δικά τους ταμεία. Και εξηγούμε νομίμως, μη φάω καμιά μήνυση για δυσφήμιση, νομίμως, αλλά δεν είναι δυνατόν, κύριοι, να δέχεται κανένας στο μυαλό του εύκολα ότι για έναν αιγαιόγλαρο ξοδεύονται 2,5 εκατομμύρια ευρώ ή για κάποιους κορμοράνους ποσά τα οποία είναι να τρελαθείς. Και προχτές στα εγγένεια που ήταν και υφυπουργοί και πολιτικοί από όλο το πολιτικό φάσμα, είπαμε ακριβώς κάποια νούμερα τα οποία είναι συνταρακτικά. Να μετρήσουμε τι σημαίνει το 1,5 δισεκατομμύριο που εμείς πληρώνουμε, οι κυνηγοί, στην πραγματική οικονομία σε μια δύσκολη περίοδο, σε σχέση με τα εκατομμύρια που παίρνει κανένας για τα σκουλίκια, για το δήθεν απειλούμενα είδη αυτές οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Επαναλαμβάνω, νομίμως. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση. Και βεβαίως θέλουν επίσης με τον νόμο αυτόν να ξεκινάει το κυνήγι στις 15 με 20 του Σεπτέμβρη, να τελειώνει 31 του Γενάρη για όλα τα είδη και παντού, και σε ορισμένες περιοχές στο τέλος του Δεκέμβρη, οι περιοχές όπου θα γίνεται το κυνήγι να συρρυκνώνονται σε ελάχιστους κυνηγότοπους, να κάνουν το μεγάλο κόλπο, επειδή οι ζώνες ειδικής προστασίας, τις οποίες ήδη έχουν οριοθετήσει, είναι τόσο μεγάλες που η διπλανή ζώνη είναι πολύ κοντά, και να επωφεληθούν από μια σχετική διάταξη η οποία υπάρχει στην κοινοτική οδηγία, ότι μπορείς να επιβάλλεις όταν είναι κοντά οι ζώνες και μεταξύ των ζωνών μέτρα. Άρα, χωρίς να λένε απαγορεύουμε το κυνήγι στην Ελλάδα, να το απαγορεύσουν στην ουσία και στην πράξη. Αυτό θέλω να το αντιληφθείτε. Σας το λέω με λόγια απλά. Σας το λέω με λόγια τα οποία δεν απαιτούν ειδικές γνώσεις για να καταλήξουμε σε αυτά τα συμπεράσματα, αλλά αυτή είναι η ομή πραγματικότητα. Και ταυτόχρονα βεβαίως, πράγμα το οποίο το επιδιώκει το Υπουργείο παλιά Γεωργίας με τη δασική υπηρεσία, αλλά εξακολουθούν να διαλύσουν τη θυροφυλακή μας. Πρέπει να ξέρετε επίσης ένα πράγμα. Η θυροφυλακή μας λειτουργεί με τον γνωστό τρόπο. Υπάρχουν σαφώς περιθώρια βελτίωσης του τρόπου λειτουργίας της θυροφυλακής σε πάρα πολλά θέματα και σε πάρα πολλά ζητήματα, περιθώρια βελτίωσης, όπως σε οποιοδήποτε οργανισμό, σε οποιοδήποτε θέμα. Εκείνοι όμως δεν μας εξωθούν στο να πάρουμε κάποια άλλα μέτρα για τη θυροφυλακή. Εκείνοι θέλουν να καταργηθεί η θυροφυλακή των κυνηγικών οργανώσεων. Και αυτό γιατί? Πρώτον, διότι όλοι όσοι κόπτονται για το περιβάλλον, ουδής ενδιαφέρεται πραγματικά για το περιβάλλον. Ενδιαφέρεται μόνον για τον πακτολό των εκατομμυρίων που έχουν ανοίξει από τα live και τα άλλα προγράμματα. Τα οποία εδώ προσέχετε δεν είναι μόνο λεφτά της Ευρώπης, είναι συμμετοχή ελληνική μέσα σε αυτές τις δαπάνες. Από τον ελληνικό προϋπολογισμό, δηλαδή από τα δικά σου και τα δικά μου ποσά τα οποία φορολογούνται. Θέλουν λοιπόν να διαλύσουν τη θυροφυλακή, γιατί η δική μας θυροφυλακή αποδεικνύει την πλήρη ανυπαρξία της πρώτης υποχρέωσης που έχει το όποιο Υπουργείο είναι αρμόδιο, το κράτος με λίγα λόγια, για την θυροφύλαξη. Οι μόνοι που είναι μέρα νύχτα έξω
Οι μόνοι οι οποίοι πραγματικά φροντίζουν είναι οι δικοί μας θυροφύλακες. Αν λοιπόν αφήσουν αυτή τη θυροφυλακή μας να συνεχίσει να περπατάει, θα είναι σαν να φωτογραφίζουν την γύμνια τους, την πλήρη τους ανυπαρξία και την πλήρη τους γύμνια. Γι' αυτό έχουν σαν στόχο την διάλυση της θυροφυλακής και δεν θέλω να σας κουράσω με επιμέρους γεγονότα που κατά καιρούς κάνουν και επιδιώκουν. Όμως, πρώτον, μπράβο στα παιδιά της θυροφυλακής, τα οποία παρόλα αυτά συνεχίζουν το έργο τους. Μπράβο στους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι διέθεσαν τη ζωή τους για το περιβάλλον. Με τα δύο γνωστά θύματα. Μπράβο σε εσάς που έχετε δεχτεί την όποια αύξηση της συνδρομής για να μπορούμε να πληρώνουμε αυτούς τους θυροφύλακες. Τελικά έχουμε μία, θα μου επιτρέψετε να πω, τεράστια επιτυχία, την οποία πάλι θα μου επιτρέψετε να εξομοιώσω με επιτυχίες που έχουμε κερδίσει πολλές φορές στα δικαστήρια. Την τελευταία γνώμη του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, με την οποία πλέον οριστικά οι θυροφύλακές μας μπορούν να ασκούν πλήρως όλα τα ανακριτικά καθήκοντα, που σημαίνει με απλά λόγια να κάνουν τη δουλειά τους όπως εμείς έχουμε ζητήσει από αυτούς να την κάνουν και να μην πτωούνται απέναντι σε κάποιες βλακίες ή σε κάποια άρθρα που και κατά καιρούς διαβάζω ότι δεν έχουν το δικαίωμα διότι νομικίστικες ιστορίες. Η θυροφυλακή πλέον με αυτήν την γνώμη του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου έχει κλείσει η αμφισβήτησή της και είναι υποχρεωμένοι όλοι να την δεχτούν ως αν ήταν δημόσιος δασοφύλακας, θυροφύλακας. Σας είπα λοιπόν αυτά τα προβλήματα τα οποία αντιλαμβάνεστε ότι μια ανάπτυξη μεγαλύτερη θα ήθελε πολύ χρόνο. Βλέπω εδώ ότι μάλλον πρέπει να πάω πιο γρήγορα από ό,τι κατάλαβα. Αλλά καμιά φορά πάω παραπάνω γιατί καταλαβαίνετε ζούμε εμείς καθημερινά, μα καθημερινά αυτά τα πράγματα και είμαστε υποχρεωμένοι να σας ενημερώσουμε για να πω το εξής, ότι απέναντι σε όλη αυτή την ιστορία, η οποία ξεκίνησε, είπαμε, από τον καιρό που έγινε αυτό το Υπουργείο Περιβάλλοντος και έχει μπει επικεφαλής μία υπουργός αντικυνηγός, έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα. Δεν θα σας πω τι έχουμε πετύχει, διότι αυτό φαίνεται μόνο του. Έχουμε πετύχει να συνεχίσουμε να κυνηγάμε σχεδόν όπως πριν. Τελεία. Έχουμε πετύχει να συνεχίζουμε να κυνηγάμε με αυτές όλες τις προϋποθέσεις όπως πριν. Τελεία. Και να μην ξαναεπανέλθουμε. Επειδή όμως ο σωστός είναι αυτός ο οποίος βλέπει το μέλλον και κινείται για να αντιμετωπίσει το μέλλον, όπως ο καλός νοικοκύρης πρέπει να προβλέψει, όχι αυτό που έχει σήμερα, αυτό που θα έχει δεν θα έχει αύριο. Κινηθήκαμε σε τρία επίπεδα. Πρώτον, κινητοποιήσαμε και με πολύ μεγάλη επιτυχία και μπράβο σε όλους σας όσοι το κάνανε, στις αυτοδιοικητικές εκλογές που έγιναν τον Οκτώβριο, πότε γινήκανε το Σεπτέμβρη, να εκλέξουμε σε πάρα πολλούς δήμους και σε πάρα πολλές γενικές γραμματείες περιφέρειας κυνηγούς. Υπάρχουν δήμοι όπου το σύνολο των δημοτικών συμβούλων είναι μόνον κυνηγοί. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα για την περιφέρεια. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα για τη διαμόρφωση μιας άλλης άποψης για το ρόλο των κυνηγών. Δεν στέκομαι. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερον, κινητοποιήσαμε τις πολιτικές δυνάμεις, ανεξάρτητα κόμματος, έτσι ώστε να πάρουν τα μηνύματα, αν θέλουν να τα πάρουν, εκείνοι οι οποίοι αποφασίζουν ότι το κυνήγι είναι μια κοινωνική, παύλα, πολιτική υπόθεση. Για δύο λόγους. Πρώτον, διότι απασχολεί ένα τεράστιο αριθμό πολιτών, 230.000. Δεύτερον, διότι ενεργοποιεί ένα τεράστιο αριθμό
οικονομικών δραστηριοτήτων και τρίτον, διότι λειτουργεί μέσα σε σαφή συγκεκριμένα όρια νομικών περιορισμών και άλλων που διαμορφώνουν αυτό το πλαίσιο.